Έχουμε μαζί μας την κυρία Ειρήνη Νικάνδρου, αναπληρώτρια καθηγήτρια στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο τμήμα Μάρκετινγκ και Επικοινωνίας. Γεια σας, κυρία Νικάνδρου. Γεια σας, κυρία Φαρμακόρη. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας ρωτώντας σας για το πώς είναι να είναι μια γυναίκα καθηγήτρια στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο. Το Οικονομικό Πανεπιστήμιο είναι ένα πανεπιστήμιο από αυτά που στο μυαλό μας είναι πιο πολύ συνδυασμένα με την αντρική παρουσία, θα έλεγα. Τα οικονομικά είναι ένας τομέας που συνήθως βλέπουμε άντρες. Στις τηλεοράσεις βλέπουμε άντρες να συζητάνε για τα οικονομικά. Υπουργούς οικονομικών έχουμε μόνο άντρες. Δεν νομίζω ότι έχει υπάρξει ποτέ γυναίκα. Και γενικά είναι, νομίζω, ένας ανδροκρατούμενος χώρος. Πώς είναι να είσαι καθηγήτρια στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο? Ωραία, κοιτάξτε να δείτε. Το Οικονομικό Πανεπιστήμιο έχει 3 διαφορετικές σχολές. Η σχολή της οικονομικής επιστήμης είναι όντως μια πιο ανδροκρατούμενη. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή το τμήμα οικονομικής επιστήμης δεν έχει γυναίκες σαν μέλη ΔΕΠ που λέμε εμείς, διδακτικό επιστημονικό προσωπικό, ή τουλάχιστον δεν έχει στο pipeline, δηλαδή γυναίκες που είναι να εξελιχθούν. Εγώ έχω την τύχη να είμαι σε ένα τμήμα, το τμήμα Marketing και Επικοινωνίας, που έχουμε μία ισομερή κατανομή, θα έλεγα, ανδρών και γυναικών, και στο δικό μας τον χώρο, που ο δικός μου χώρος είναι η διοίκηση ανθρώπινου δυναμικού, είμαστε κυρίαρχα γυναίκες. Άρα λοιπόν στο μικρό κοσμό μας νομίζω το κομμάτι του φύλου, και δεν είναι τυχαίο βέβαια, είμαστε και πιο soft θέματα, έτσι, οπότε όντως εκεί η εκπροσώπηση των γυναικών είναι μεγαλύτερη, οπότε θα έλεγα ότι δεν είμαστε τόσο στο δικό μου το κομμάτι. Βέβαια, όπως λέτε όμως, το πανεπιστημιακός χώρος και το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών είναι όντως ένας ανδροκρατούμενος χώρος. Να πω βέβαια ότι στις τελευταίες μας βρετανικές εκλογές, τώρα τις τελευταίες αυτές μέρες, έχουμε στην ανάδειξη του βρετανικού σχήματος, έχουμε 3 γυναίκες αντιπυριτάνισσες. Οπότε νομίζω ότι αυτό είναι ένα θετικό βήμα και νομίζω ότι πηγαίνουμε σε μια σωστή κατεύθυνση, έτσι, με την έννοια του ότι οι γυναίκες πια αρχίζουν και έχουν λόγο και θέσεις στα πράγματα και στη διοίκηση, αν θέλετε, του Πανεπιστημίου. Υπάρχει η Επιτροπή Ισότητας των Φύλων στο Πανεπιστήμιο. Καταρχάς να συζητήσουμε το γιατί υπάρχει. Σημαίνει ότι υπάρχει μια ανάγκη. Κανονικά δεν θα έπρεπε να χρειάζεται, φαντάζομαι. Και να πούμε και ποιες είναι οι δράσεις, προς ποια κατεύθυνση κινείται. Ωραία. Η Επιτροπή Ισότητας Φύλων είναι μια επιτροπή γνωμοδοτική, η οποία έχει δημιουργηθεί σε όλα τα πανεπιστήμια δια νόμου. Άρα λοιπόν, ναι, υπάρχουν σε όλα τα πανεπιστημιακά ιδρύματα επιτροπές ισότητας, γιατί όντως υπάρχει ανάγκη, υπάρχει έτσι το φαινόμενο αυτό της γυάλινης οροφής, το οποίο καλά κρατεί και στο πανεπιστημιακό χώρο. Σαφώς υπάρχουν έμφυλες διακρίσεις και εμπόδια, αυτά είναι γνωστά και δεν έχουν ξεπεραστεί. Οπότε τώρα έχει αρχίσει και γίνεται αυτό μια συνειδητοποιημένη ανάγκη, ευρύτερα θα έλεγα. Λοιπόν, η Επιτροπή Ισότητας, εμείς είχαμε την τύχη να έχουμε την τελευταία τετραετία, πενταετία ένα πρόγραμμα Horizon χρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση σε θέματα ισότητας φύλου στον ακαδημαϊκό χώρο. Αυτό λοιπόν μας έδωσε την ευκαιρία, πέρα από το κομμάτι της Επιτροπής Ισότητας Φύλου και κατά διακρίσεων είναι, έτσι, μας έδωσε την ευκαιρία να κάνουμε έτσι πολλές δράσεις σε θέματα ισότητας. Που σημαίνει τι αυτό? Σημαίνει ότι έχουμε κάνει πολλά workshops για θέματα σεξουαλικής παρενόχλησης, κακοποίησης, έχει δημιουργηθεί ένας πρώτος οδηγός στα θέματα αυτά, έχει καταγραφεί μια διαδικασία, ασχολούμαστε με θέματα και κάνουμε αρκετά workshop σε όλες τις κατηγορίες, και σε φοιτητές, φοιτήτριες, και σε διοικητικό προσωπικό και σε ερευνητικό προσωπικό, στα θέματα του γλωσσικού σεξισμού. Αυτό είναι ένα επίσης πολύ μεγάλο κομμάτι και κάνουμε σταδιακά έτσι βήματα, και εκεί είμαστε στη φάση τουλάχιστον να περάσουν κάποια κομμάτια
στα δημόσια έγγραφα, τα διοικητικά έγγραφα, οπότε γίνεται αρκετό κομμάτι και ευαισθητοποίησης και εκπαίδευσης. Είχαμε πρόσφατα ένα σεμινάριο το οποίο αφορούσε γενικότερα τα θέματα του γυναικείου φύλου στην έρευνα, γιατί ξέρετε τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν χρηματοδοτεί προγράμματα εάν δεν υπάρχει μέσα η διάσταση του φύλου. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι αυτή είναι μία ανάγκη η οποία έχει δημιουργηθεί σε ευρωπαϊκό επίπεδο και έρχονται τα θέματα αυτά έτσι στο προσκήνιο. Πέρα από τα θέματα βέβαια της ισότητας, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το κομμάτι της συμπερίληψης και της διαφορετικότητας. Οπότε και πάνω σε αυτά έχουμε δράσεις. Το πολύ σημαντικό για εμάς, ακριβώς επειδή είχαμε και το πρόγραμμα αυτό, το Horizon, και μπορούσαμε να χρηματοδοτήσουμε πράγματα, φέραμε κοντά μας και μια ομάδα παιδιών, φοιτητών, φοιτητριών που έχουν στηρίξει δράσεις, έχουν σχεδιάσει, έχουν οργανώσει με δικές τους πρωτοβουλίες. Άρα λοιπόν δημιουργείται μια κοινότητα και στο επίπεδο των φοιτητών, φοιτητριών που πραγματικά έτσι ευαισθητοποιούνται και ενεργοποιούνται, δραστηριοποιούνται και υλοποιούνται πολλές δράσεις. Είχαμε τα Χριστούγεννα, αυτό τείνει να καθιερωθεί, δηλαδή 2 με 3 δράσεις το χρόνο που έχουν να κάνουν με εκπαιδεύσεις, με μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς. Έχουμε δημιουργήσει ένα φόρουμ γυναικών. Θέλουμε και έχουμε εντάξει, αλλά με μια δυσκολία, θέματα mentoring σε νέες υποψήφιες διδακτόρισες, ενώ υπάρχει ανάγκη, φαίνεται να μην υλοποιείται στο βαθμό που θα θέλαμε. Υπάρχει μια επιφύλαξη. Υπάρχει ένα κράτημα. Τώρα είναι κράτημα, είναι το ότι οι γυναίκες έχουμε τόσους ρόλους να παίξουμε που πραγματικά έχουμε μια δυσκολία στο να ανταποκριθούμε σε όλα αυτά και ίσως και τα standards των γυναικών τα βάζουμε εμείς, αλλά μας τα βάζουν κιόλας. Είναι πολύ υψηλότερα. Δηλαδή μια γυναίκα για να πετύχει, για να θεωρείται πετυχημένη, χρειάζεται πραγματικά να κάνει πολλαπλάσια προσπάθεια από έναν άντρα για να φανεί. Δηλαδή αυτό το ξέρουμε, άλλωστε και από την έρευνα. Εγώ στο κομμάτι του ανθρώπινου δυναμικού δεν είναι αμιγώς ο χώρος μου, αλλά λίγο θέματα καριέρας έχω δει. Οι γυναίκες σαν στρατηγική καριέρας χρειάζεται να δώσουν μεγαλύτερη έμφαση στο να διεκδικήσουν έργα τα οποία θα τις κάνουν ορατές. Ενώ οι άντρες με κάποιο τρόπο είναι ορατοί από μόνοι τους εξορισμού. Ο ένας στηρίζει τον άλλον. Επειδή δεν υπάρχει καλή εκπροσώπευση γυναικών σε μεγαλύτερες βαθμίδες, αυτό μας κάνει να χρειάζεται να διεκδικούμε, αν θέλετε, με μεγαλύτερη θέρμη, να αποδεικνύουμε ότι είμαστε το ίδιο ή και περισσότερο ικανές. Οπότε νομίζω ότι αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα. Και βέβαια εγώ να πω ότι εδώ και στο δικό μου το χώρο ήμουν από τις τυχερές, γιατί έχοντας την κυρία Παπαλεξανδρή σαν καθηγήτρια και επιβλέπουσα στο διδακτορικό μου και μεντόρισα, έτσι φτιάξαμε μια ομάδα γυναικών, οπότε στο ίδιο αντικείμενο, και νομίζω ότι αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ. Τα workshops τα οποία οργανώνετε έχουν ανταπόκριση και ποιοι ανταποκρίνονται κυρίως? Ναι, κοιτάξτε, στα workshops έχουμε ανταπόκριση, έχουμε στοχευμένα για φοιτήτριες, φοιτητές και διοικητικό προσωπικό. Εντάξει, οι γυναίκες ανταποκρίνονται, γιατί οι γυναίκες είναι πιο ευαισθητοποιημένες. Έχουμε και κάποιους άντρες οι οποίοι είναι ευαισθητοποιημένοι. Φαίνεται ότι η νέα γενιά είναι περισσότερο ευαισθητοποιημένοι σε θέματα ταυτότητας φύλου, οπότε και αυτό είναι ένα κομμάτι που ενδιαφέρει αρκετά και οπότε τα νέα παιδιά. Οι δράσεις της ορατότητας, δηλαδή της συμπερίληψης διαφορετικότητας, είναι πιο δημοφιλής, να το πούμε λίγο έτσι. Ναι, είναι πιο δημοφιλής και ίσως εκεί έχουμε μια μεγαλύτερη, ας πούμε, συμμετοχή ανδρών. Αλλά αυτό είναι ένα θέμα. Δηλαδή νομίζω ότι το πώς κινητοποιούμε τους άντρες, νομίζω ότι είναι ένα θέμα που έχουμε να δούμε.
Ναι, να μην... Κάνουν σαν να μην υπάρχει. Δηλαδή, νομίζω ότι ο σωστός όρος δεν είναι ισότητα, είναι ισοτιμία. Δηλαδή είναι ότι χρειάζεται να παρέχουμε στον καθένα εξατομικευμένα τις ευκαιρίες για να φέρει το ίδιο αποτέλεσμα. Ισχύει αυτό. Οπότε, γιατί οι αφετηρίες είναι διαφορετικές. Βέβαια. Άρα λοιπόν χρειάζεται, και τώρα είμαστε σε μια εποχή νομίζω που πια επειδή υπάρχει μεγαλύτερη συνειδητότητα, νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία να δούμε το θέμα και να ενημερώσουμε και περισσότερο σε αυτό το κομμάτι. Δεν είναι ότι δεν υπάρχουν εκεί δρόμοι, αλλά το θέμα είναι ότι δεν ξεκινάμε ή δεν έχουμε όλοι μετά την ίδια πορεία, τα ίδια εμπόδια, αν θέλετε, οτιδήποτε, τις ίδιες απαιτήσεις, δηλαδή δεν έχουμε τα ίδια. Οπότε νομίζω ότι ναι, προς τα εκεί είναι ανάγκη να πάμε και να καταλάβουν και οι άντρες, γιατί πολλές φορές απαξιώνουν και υποτιμούν έτσι όλη αυτή τη διαδικασία. Ναι, και μάλιστα είναι υπερβολική, ας πούμε. Ναι. Ή ενδύεται και ένα μανδύα αριστείας. Δηλαδή, τι μας λέτε, ότι δεν θα δούμε τον άριστο και θα δούμε το φύλο? Οπότε, ναι, οι στατιστικές όμως αποδεικνύουν ότι την αριστεία την έχουν οι γυναίκες στα πανεπιστήμια. Ακριβώς αυτό. Η δηλαδή, οποία δεν αντικατοπτρίζεται στην εξέλιξή τους στη συνέχεια. Ακριβώς. Αλλά το δικό τους επιχείρημα είναι ότι όταν θα φτάσουμε να δούμε ποιος θα εξελιχθεί, θα κοιτάξουμε τον άριστο ή την άριστη, αλλά τυχαίνει ο άριστος, έτσι, να είναι να είναι ο. Μιλήσατε πριν για κοσμητόρισσες, χρησιμοποίησατε τη λέξη κοσμητόρισσα. Υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση σχετικά με την ελληνική γλώσσα, με τις λέξεις που χρησιμοποιούμε, με τις λέξεις που πρέπει να βρούμε για να χρησιμοποιούμε. Η ελληνική γλώσσα είναι μια γλώσσα που για τα αξιώματα και για τις θέσεις τις ηγετικές έχει κυρίως αρσενικούς τύπους. Ακριβώς. Οπότε καλούμαστε να βρούμε λέξεις. Ας πούμε, υπάρχει λέξη βουλεύτρια, που υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση στο αν θα τη χρησιμοποιούμε ή όχι. Υπάρχει λέξη κοσμητόρισσα. Αντιπριτάνισσα, βέβαια. Ναι. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει προς αυτή την κατεύθυνση? Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι πρέπει πάρα πολύ να δει κανείς το πλαίσιο. Δηλαδή και εμάς τώρα δεν ανακοινώθηκαν σαν αντιπριτάνισσες. Εγώ το είπα. Ναι, το ξέρω. Ανακοινώθηκαν σαν αντιπριτάνης. Η διαφοροποίηση ήταν ότι οι άνδρες αντιπριτάνης ήταν με ήτα, οι γυναίκες αντιπριτάνισσες ήταν με γιώτα. Ήταν αντιπρίτανης γυναίκα με γιώτα. Λοιπόν, θεωρώ ότι χρειάζεται να κάνουμε βηματάκια. Τώρα, είναι δύσκολο να είναι τούτης, φοιτητής, φοιτήτρια. Τα νέα παιδιά είναι πάρα πολύ στο ουδέτερο. Πάρα πολύ στο ουδέτερο. Το ξέρω και από προσωπική εμπειρία. Το χρησιμοποιούν. Πάρα πολύ, και μάλιστα πολλές φορές αντιδρούν κιόλας αν δεν υπάρχει. Όμως εμείς βλέπουμε ότι ακόμα στο πανεπιστήμιο δεν είμαστε έτοιμοι για να πάμε εκεί. Όλα αυτά για μένα είναι θέμα εκπαίδευσης. Πιστεύω ότι σιγά σιγά και όσο υπάρχει μια εξοικείωση, η ελληνική γλώσσα είναι μια γλώσσα, δεν είμαι στο χώρο αυτόν, οπότε δεν ξέρω να πω, αλλά είμαι χρήσης. Ναι, ακριβώς. Και θεωρώ ότι η ελληνική είναι μια γλώσσα που είναι εύπλαστη. Άρα στο βαθμό που θα χρησιμοποιούμε, και εγώ προσπάθεια κάνω πολλές φορές και στο γραπτό μου λόγο, μου ξεφεύγουν. Έτσι. Ναι, γιατί έχουμε συνηθίσει. Ναι, έχουμε μεγαλώσει με έναν άλλο τρόπο. Οπότε όλα για μένα είναι θέμα εκπαίδευσης και νομίζω ότι σιγά σιγά θα αρχίζει και θα μπαίνει. Εμείς αυτό το είδαμε, δηλαδή από πολύ απλά πράγματα, όταν επικοινωνούμε κάτι και πρέπει να βγει στο site του πανεπιστημίου, στα κοινωνικά δίκτυα κτλ. Εκεί είμαστε πιο συγκρατημένοι στη γλώσσα. Μέσα όμως σε workshops, μέσα... Σιγά σιγά αρχίζουμε και βάζουμε έτσι και νέους όρους. Ναι, ή τέλος πάντων πιο συμπεριληπτικές. Νέους τύπους, ναι. Είσαστε επιστημονικά υπεύθυνοι για ένα ευρωπαϊκό project που έχει στόχο την προώθηση ενός συναισθηματικά υγιούς περιβάλλοντος εργασίας.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την ερώτηση. Ναι, το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον. Μιλήστε μας λίγο γι' αυτό και μιλήστε μας και για τη σημασία του. Κυρίως για τις γυναίκες, όχι ότι δεν έχει σημασία και για τους άντρες, αλλά οι γυναίκες είναι πιο ευάλωτες, θεωρώ. Ναι, θα σας πω, το Compassionate Workplaces είναι ένα καινούριο πρόγραμμα, φαντάζομαι γι' αυτό σε αυτό αναφέρεστε. Θέλουμε λοιπόν να βοηθήσουμε τις εταιρείες να εισάγουν πολιτικές δράσεις στήριξης ατόμων με χρόνιες ασθένειες και φροντιστριών. Κατά κύριο λόγο, οι άνθρωποι οι οποίοι φροντίζουν ανθρώπους και κυρίως στην Ελλάδα είναι γυναίκες. Σχεδόν νομοτελειακά. Νομοτελειακά, ακριβώς. Και με βάση τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Eurostat, η Ελλάδα είναι από τα υψηλότερα ποσοστά, γιατί δεν έχουμε δομές στήριξης ατόμων που πάσχουν. Οπότε η οικογένεια έρχεται να στηρίξει, η γυναίκα έρχεται να στηρίξει. Η Ευρωπαϊκή Ένωση βλέπει ότι η στήριξη αυτή σιγά σιγά θα βαρύνει τις νεότερες ηλικιακά γυναίκες, γιατί έχουμε έναν πληθυσμό που γερνάει και έχουμε λιγότερα παιδιά, άρα οι νεότερες γυναίκες θα κληθούν να σηκώσουν όλο το βάρος αυτό. Οι αριθμοί λένε ότι οι άνθρωποι με χρόνιες ασθένειες σοβαρές θα αυξηθούν στα επόμενα χρόνια, οπότε χρειάζεται οι εταιρείες να στηρίξουν το προσωπικό τους και στα κομμάτια της ασθένειας και στα κομμάτια της απώλειας. Τώρα, εδώ μέσα, γιατί έχουμε ξεκινήσει τις επαφές με τις εταιρείες και τα λοιπά, βλέπουμε ότι στην Ελλάδα υπάρχει ανάγκη, και δεν είναι βέβαια μόνο στην Ελλάδα, υπάρχει ανάγκη αυτό να διευρυνθεί. Εμείς, επειδή τώρα ξεκινάμε, η αφετηρία μας είναι αυτή που σας είπα, δηλαδή θέλουμε να βοηθήσουμε τις εταιρείες για ανθρώπους που πάσχουν, εργαζόμενους και εργαζόμενες που πάσχουν χρόνια και που μπορεί να έχουν και καταληκτικές ασθένειες. Ωστόσο όμως αυτό μπορεί να ανοίξει και είναι μέσα σε αυτά τα οποία θέλουμε εμείς, δηλαδή θέλουμε να εντάξουμε ευάλωτους πληθυσμούς. Είναι πολύ σημαντικό για εμάς να είναι αυτό που λέμε co-creation, δηλαδή συνδημιουργία. Άρα δεν πάμε εμείς να δώσουμε έτοιμες λύσεις, αλλά να συνδημιουργήσουμε με τις εταιρείες αυτό το οποίο είναι σημαντικό. Οπότε είμαστε πάρα πολύ ενθουσιασμένοι. Είμαστε μια ομάδα 4 γυναικών, 3 μέλη ΔΕΠ, μία μεταδιδακτορική ερευνήτρια και μία επίσης που είναι να ενταχθεί στην ομάδα σαν facilitator, γιατί θα κάνουμε workshops μέσα στις εταιρείες. Ξέρετε, είναι ένα θέμα το οποίο χρειάζεται μεγάλη ευαισθησία, προσωπικά δεδομένα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια, αλλά χρειάζεται και εντελώς διαφορετική προσέγγιση. Δηλαδή, αλλιώς προσεγγίζεις έναν άνθρωπο που μπορεί να έχει HIV και αυτό το οποίο χρειάζεται είναι το περιβάλλον να είναι ενημερωμένο. Ναι, γιατί στην ουσία έχει γίνει χρόνια ασθένεια πλέον, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Ακριβώς. Αρκεί να μην τον φοβούνται, αρκεί να μην τον απομονώνουν. Ακριβώς, γιατί έχει το στίγμα. Οπότε εκεί αυτό το οποίο χρειάζεται είναι ενημέρωση, εκπαίδευση σε αυτά. Οι άνθρωποι μπορεί να μην, ξέρετε, πολλές εταιρείες μας λένε «Μα αυτά είναι προσωπικά και εμείς ακόμα μπορεί να μην τα ξέρουμε». Δεν έχει σημασία. Οι άνθρωποι και μόνο που θα αισθανθούν ότι υπάρχει πολιτική, ότι μπορεί η εταιρεία να τους στηρίξει και όχι, ξέρετε, γιατί λένε εμείς δίνουμε κάποιες μέρες άδειας ή έχουμε μία παροχή ή μπορούν να ακούσουν μία ψυχολόγο. Δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι να το δούμε ολιστικά. Δηλαδή κάποιος ο οποίος πάσχει ο ίδιος μπορεί να του δώσεις κάποιες μέρες άδεια παραπάνω. Υπάρχει όμως μία ομάδα από πίσω, εργασιακή ομάδα, η οποία θα πρέπει να στηρίξει το επιπλέον έργο. Και εκεί χρειάζεται να δεις πώς θα το κάνεις αυτό. Χρειάζεται ευελιξία, δεν είναι δηλαδή μόνο ο άνθρωπος. Το άλλο κομμάτι που σας είπα είναι σε κάποιους που μπορεί να χρειάζεται ενημέρωση, σε κάποιους μπορεί να χρειάζονται και παρεμβάσεις μέσα στον εργασιακό χώρο, άνθρωποι με σκλήρης κατά πλάκας. Στα πρώτα στάδια
μπορεί να μην καταλαβαίνει κανένας. Όσο προχωράει όμως, οι άνθρωποι μπορεί να χρειάζονται άλλες υποδομές. Μια διαμόρφωση του χώρου. Μια διαμόρφωση του χώρου. Χρειάζεται το κομμάτι της στην υβριδική εργασία. Δηλαδή, κάποιος ο οποίος που χρειάζεται να μείνει σπίτι, να φροντίσει έναν συγγενή του, χρειάζεται τι στήριξη θα πάρει. Πώς θα το στηρίξει. Και εδώ έχουμε τη γυναίκα που συνήθως πολλές φορές αποσύρεται από την αγορά εργασίας για να στηρίξει ηλικιωμένους γονείς ενδεχομένως ή παιδιά μικρά που μεγαλώνουν, που δεν υπάρχουν οι κρατικές δομές που λέγαμε πριν. Ακριβώς. Οι εταιρείες έχουν ενδιαφέρον σε όλο αυτό να βάλουν πλάτη. Λοιπόν, να σας πω, στην αρχή φοβηθήκαμε. Το φαντάζομαι, λογικό. Φοβηθήκαμε και όταν μπήκαμε και ξέρετε βλέπαμε. Όσο μπαίνουμε βλέπουμε μεγαλύτερη ανταπόκριση. Την ανάγκη τη βλέπουνε. Υπάρχει ένας φόβος. Εμάς μας ενδιαφέρει, να σας πω την αλήθεια, μας ενδιαφέρει να προσεγγίσουμε και ελληνικές εταιρείες. Οι πολυεθνικές, γιατί δεν τις αποκλείουμε και σαφώς είναι μεγάλο κομμάτι. Παρ' όλα αυτά, οι πολυεθνικές έχουν κάποιες ίσως περισσότερες πολιτικές, εξαρτώνται πάρα πολύ από την μαμά εταιρεία, από τις μητρικές, για να πάρουν την έγκριση κτλ. Και είναι αυτό που σας είπα, εμάς μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να μπούμε σε ελληνικές εταιρείες και είναι ένα πρόγραμμα που θα είμαστε μαζί με τις εταιρείες για 3 χρόνια, άρα δεν μπαίνουμε μέσα απλά, ξέρετε, για να κάνουμε δουλειά, μπαίνουμε εκεί για να κάνουμε δουλειά στην αρχή, να δούμε, να καταγράψουμε, να κάνουμε ένα mapping των αναγκών, να συνδημιουργήσουμε αυτά τα προγράμματα, να κάνουμε τα workshops, ευαισθητοποίησεις κτλ. Και σε όλες αυτές τις χρονικές στιγμές θα κάνουμε μετρήσεις για να δούμε την αποτελεσματικότητα σε αυτά τα κομμάτια που είπατε της ψυχικής, πνευματικής υγείας των εργαζομένων. Άρα λοιπόν είμαστε πολύ ενθουσιασμένες και σιγά σιγά βλέπουμε ότι, δηλαδή, όσο πάμε, η συμβατική μας υποχρέωση είναι 3 εταιρείες. Αλλά βλέπουμε ότι υπάρχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον και είμαστε έτοιμες να αγκαλιάσουμε. Η ομάδα είναι έτοιμη να αγκαλιάσει περισσότερες, παρόλο που δεν θα υπάρχουν τα χρήματα. Νομίζω ότι θα το κάνουμε, γιατί θεωρούμε ότι είναι ένα πολύ σημαντικό project. Ασχολείστε και με τη διοίκηση ανθρωπίνου δυναμικού. Ναι. Είναι από τους τομείς τους οποίους ερευνάτε. Ναι. Πείτε μου εδώ, η επαγγελματική ανέλυξη των γυναικών. Πώς είναι ομαλή, υπάρχει και εδώ γυάλινη οροφή, πρέπει να υπάρχουν κίνητρα, δηλαδή, και πώς συμβουλεύετε τις ηγεσίες των εταιριών να διαχειρίζονται το γυναικείο δυναμικό. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, σίγουρα το φαινόμενο της γυάλινης οροφής έχει, εγώ δεν είμαι ειδική σε θέματα καριέρας στο ανθρώπινο δυναμικό, παρόλα αυτά, εντάξει, θα σας πω κάποια από αυτά τα οποία γνωρίζω. Και μάλιστα χτες ήμουνα και στην βράβευση, ήμουνα στην Κριτική Επιτροπή για τα βραβεία που δίνουν σε θέματα διαφορετικότητας, ισότητας και συμπερίληψης, και μέσα εκεί υπάρχουν εταιρείες οι οποίες κάνουν πολλές δράσεις στα κομμάτια των γυναικών, της ενδυνάμωσης των γυναικών. Την Ελλάδα έχουμε ολοένα και περισσότερες γυναίκες οι οποίες έχουν όλα τα εφόδια, όλες τις ικανότητες για να εξελιχθούν, αλλά πραγματικά μπορούν και φτάνουν μέχρι ενός ορισμένου σημείου. Χρειάζεται να δούμε το θέμα της υπογεννητικότητας, γιατί πραγματικά δεν υπάρχουν δομές και στις εταιρείες για να στηρίξουν έτσι τις γυναίκες. Τώρα, όσο σιγά σιγά ίσως τα υβριδικά μοντέλα μπαίνουν μέσα και ίσως επιτρέπουν μια μεγαλύτερη ευελιξία, αυτό είναι να το δούμε. Υπάρχει όμως σίγουρα το κομμάτι αυτό των εμποδίων και των στεγανών, και το κομμάτι του σε ποιους χώρους είναι οι γυναίκες. Δηλαδή είναι παραδοσιακά σε χώρους οι οποίοι είναι γυναικοί. Δηλαδή το ανθρώπινο δυναμικό είναι ένας χώρος όπου υπάρχουν περισσότερες γυναίκες. Εμείς σαν μεταπτυχιακό που έχουμε στη διοίκηση ανθρώπινου δυναμικού, αν θέλετε, προσπαθούμε στην επιλογή μας να έχουμε μία ποσόστοση, μέσα σε εισαγωγικά, αλλά να έχουμε και άντρες, για να μπορεί να έχει ο χώρος, ένας χώρος ο οποίος θεωρείται γυναικοκρατούμενος, να έχει και το κομμάτι του άλλου φύλου.
Οπότε θεωρώ ότι έχουμε πολλή δουλειά να κάνουν και οι εταιρείες έχουν πάρα πολλή δουλειά να κάνουν. Δηλαδή οι γυναίκες στα συμβούλια, ναι, έχουν αρχίσει και είναι περισσότερες, αλλά δεν είναι τόσες όσες πραγματικά να αποτελούν ένα πρότυπο και να ενδυναμώνουν. Αυτό χρειάζεται. Χρειάζεται για μένα να υπάρχει μία εκπροσώπηση των γυναικών στα ανώτατα ιεραρχικά κλιμάκια, έτσι ώστε να αποτελούν μοντέλα, πρότυπα για να μπορέσουν να ακολουθήσουν και άλλες νέες γυναίκες. Θεωρείτε ότι η ποσόστοση είναι μια λύση? Ναι. Την έχουμε δει στην πολιτική σε έναν βαθμό? Ναι. Θα μπορούσε να βοηθήσει στα πανεπιστήμια, στις εταιρείες? Ναι, εγώ θεωρώ ότι είναι μια λύση. Υπάρχει διεκδίκηση προς αυτήν την κατεύθυνση? Δεν το ξέρω, να σας το πω, αν υπάρχει διεκδίκηση. Γιατί και εδώ νομίζω ότι είμαστε διχασμένοι, ναι, και διχασμένοι. Είναι λίγο ταμπού το θέμα. Είναι λίγο ταμπού, ναι. Αλλά προσωπικά πιστεύω ότι ναι, πρέπει να υπάρχει. Πρέπει να υπάρχει γιατί έτσι εκπαιδευόμαστε όλοι και όλες στην συμμετοχή. Έτσι, άρα σε υψηλές θέσεις. Όταν η γυναίκα είναι δείγμα στην εκπροσώπηση στα διοικητικά συμβούλια, δεν μπορεί να εκφράσει τις απόψεις της σε όλο τους το εύρος. Δηλαδή αναγκάζεται και θα πάρει ρόλους που είτε συμπλέουν με το ανδρικό πρότυπο, είτε συμπλέουν με ένα πιο γυναικείο, χωρίς να είναι, θέλω να πω, ο εαυτός της ολόκληρος. Έχουμε και φαινόμενα ενσωματωμένου μισογυνισμού που λέμε, δηλαδή οι ίδιες οι γυναίκες να υποτιμάνε το γυναικείο φύλο. Σωστά, ακριβώς. Είχαμε τον Απρίλιο μία εκδήλωση για γυναικεία ηγεσία στο Πανεπιστήμιο μέσα από την Επιτροπή Ισότητας και το Project Equality που έχουμε, και πραγματικά όλες οι γυναίκες γενικές διευθύντριες, πρόεδροι που ήρθαν και ήταν στο πάνελ, όλες κοινό τόπο είχαν ότι στηρίχθηκαν και στήριξαν γυναίκες. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό οι γυναίκες οι οποίες εξελίσσονται να ενδυναμώνουν και να δίνουν το χέρι σε άλλες γυναίκες να έχουν τον ίδιο δρόμο, γιατί δεν υπολοιπόμαστε σε τίποτα. Ίσα ίσα θα έλεγα έχουμε και το μυαλό, οι πολλαπλοί ρόλοι μας δίνουν πολλαπλές ικανότητες, έτσι, και μια ευελιξία. Και ευελιξία ακριβώς, δηλαδή το να πρέπει να χειριστώ και τα παιδιά και όλο το κομμάτι της φροντίδας του σπιτιού και τις υποχρεώσεις στην δουλειά και σε όλα τα πεδία τέλος πάντων. Αυτό μου δίνει ικανότητες που δεν μπορεί να τις έχεις κάτω από άλλες συνθήκες, και προσαρμοστικότητας και ευελιξίας και διαχείρισης και λήψης αποφάσεων, και έτσι νομίζω μπορώ να μιλάω για ικανότητες που αναπτύσσουμε πολλή ώρα. Ναι. Τα τελευταία χρόνια υπάρχει μία, δεν θα πω τη λέξη έξαρση, αλλά τέλος πάντων βλέπουμε ότι το MeToo αρχίζει και ακούγεται όλο και πιο έντονα σε πάρα πολλούς διαφορετικούς χώρους. Ο χώρος του πανεπιστημίου είναι ένας από αυτούς. Θα ήθελα να μου πείτε τι προσωπικές εμπειρίες έχετε σχετικά και τι βλέπετε να γίνεται και στις εταιρείες, γιατί εσείς έχετε μια εικόνα και από τις εταιρείες. Ναι, κοιτάξτε να δείτε, στον χώρο του πανεπιστημίου αυτό ακόμα είναι ένα θέμα ταμπού. Δηλαδή εμείς έχουμε ξεκινήσει, έχουμε κάνει, όπως σας είπα, τον οδηγό σεξουαλικής παρενόχλησης, έχουμε κάνει σεμινάρια κτλ. Αλλά ακόμα αυτό νομίζω ότι είναι ένα θέμα που δεν έχει ανοίξει. Σίγουρα όμως όπου υπάρχουν ιεραρχικές δομές, όπου υπάρχει το κομμάτι της δύναμης, νομίζω ότι υπάρχει και αυτό σαν θέμα. Θέλω να ελπίζω ότι όσο μιλάμε για αυτά τα θέματα, όσο οι νέες γυναίκες και τα νέα άτομα γενικότερα που είναι πιο ευαισθητοποιημένα, δηλαδή εγώ βλέπω τα νέα παιδιά και τα χαίρομαι πραγματικά, γιατί και γνώση έχουν και τσαγανό έχουν, οπότε νομίζω ότι θα αρχίσει να γίνεται περισσότερο. Μέχρι στιγμής ο χώρος στο πανεπιστήμιο τουλάχιστον στο δικό μας το πανεπιστήμιο, δεν έχει ανοίξει ιδιαίτερα αυτό το θέμα.
το μελετάμε, το συζητάμε κτλ. Αλλά δεν ως εκεί. Ναι. Ό,τι υπάρχει έξω και ακούμε έξω δεν έχουμε μέσα εσωτερικά. Και η αλήθεια είναι ότι και εγώ δεν έχω να σας πω παραδείγματα. Έχω ακούσει, δεν είναι ότι δεν έχουμε ακούσει, δεν θέλω να λέω και έχουμε ακούσει, αλλά είναι μεμονωμένα. Αυτά και είναι και πολύ ευαίσθητα κομμάτια. Και όταν τα είχα ακούσει, δεν είναι πρόσφατα, όταν είχαν ακουστεί κάποια πράγματα, δεν υπήρχαν καθόλου έτσι, ούτε, το πλαίσιο δεν επέτρεπε να τα χειριστούμε. Ναι. Οπότε νομίζω ότι κρατάμε λίγο την ανάσα μας. Κρατάμε λίγο την ανάσα μας, ναι. Κρατάμε λίγο την ανάσα μας. Αλλά γίνονται όμως προσπάθειες, κυρίως μέσα από τα workshops. Δηλαδή αυτά και σαν Επιτροπή Ισότητας θα τα συνεχίσουμε, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικά. Και βλέπουμε ότι οι νέες γυναίκες έρχονται και τα αγκαλιάζουν αυτά. Και οι φοιτήτριες έρχονται και τα αγκαλιάζουν. Όπως είπαμε, οι άντρες δεν έχουμε ακόμα ανταπόκριση. Το ίδιο ισχύει και για τις εταιρείες, ξέρετε. Νομίζω ότι και στις εταιρείες είναι το ίδιο κομμάτι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για μια νέα γυναίκα η οποία έχει ανάγκη να δουλέψει και κυρίως όλο το προηγούμενο διάστημα. Τώρα κάπως η αγορά εργασίας έχει ανοίξει. Όταν η αγορά εργασίας έχει ανοίξει, όταν υπάρχουν εναλλακτικές, αυτό θα βοηθάει τις... Ναι, να πει μια γυναίκα ότι εγώ φεύγω αλλού. Ναι, γιατί μπορώ. Άρα όσο ενδυναμώνουμε τις γυναίκες να έχουν εναλλακτικές, να έχουν ικανότητες, να μπορούν να ξεφοβούνται. Οι εταιρείες βέβαια είναι και αυτές σε μια διαδικασία να φτιάξουν τους οδηγούς σεξουαλικής παρενόχλησης κτλ. Υπάρχει μια ευαισθητοποίηση, υπάρχει μια κίνηση. Έτσι, δεν είμαστε ακόμα, πιστεύω είμαστε αρκετά μακριά, αλλά γίνονται προσπάθειες. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι τελευταίο. Πώς βλέπετε το μέλλον? Είστε αισιόδοξοι ότι οι γυναίκες θα μπορέσουν να κατακτήσουν την ισοτιμία, την ποθητή? Το βλέπετε να αργεί? Πιστεύετε ότι πρέπει να έχουμε σοβαρότερες παρεμβάσεις σε θεσμικό και κρατικό επίπεδο? Ναι, να σας πω, είμαι αισιόδοξη γιατί βλέπω τις νέες γυναίκες και τους νέους άντρες να είναι πολύ πιο ευαισθητοποιημένοι, ενημερωμένοι, οπότε αυτό με κάνει αισιόδοξη. Από την άλλη, βέβαια, θεωρώ ότι το θεσμικό κομμάτι είναι απαραίτητο. Δηλαδή, αν δεν υπάρχουν δομές στήριξης, είναι πάρα πολύ δύσκολο για τους νέους ανθρώπους να... το σύστημα γρήγορα θα τους ενσωματώσει και νομίζω ότι δεν... Άρα θεωρώ ότι ναι, πρέπει να υπάρχουν θεσμικά κάποια πράγματα, πρέπει να υπάρχει ένα μίνιμουμ υπηρεσιών, δομών για να στηρίξουν τις νέες οικογένειες, θα έλεγα, να μπει περισσότερο και το κομμάτι της πατρότητας. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ γιατί πρόσφατα ένας νέος συνάδελφος, ο οποίος μπήκε κιόλας τώρα, ήρθε κοντά μας, πήρε άδεια πατρότητας για να μείνει κοντά στην οικογένειά του. Έχω συναδέλφισσα η οποία επίσης πήρε ο άντρας της αν χρειάστηκε για τα παιδιά, για να μείνει σπίτι, να μεγαλώσουν τα παιδιά. Οπότε αυτό με κάνει αισιόδοξη. Γι' αυτό λέω ότι οι νέοι άνθρωποι πιστεύω ότι θα φέρουν έναν άλλον αέρα. Έχουν νέες αντιλήψεις. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει παράλληλα να γίνονται και ενέργειες στήριξης και θεσμικά και στο επίπεδο του κράτους, αλλά και θεσμικά στο επίπεδο εμάς του Πανεπιστημίου. Έτσι. Γι' αυτό και εμείς και σαν ΕΙΦ, μέσα από το πρόγραμμα δράσεων που έχουμε, είναι πώς θα στηρίξουμε τις γυναίκες. Δηλαδή έχουμε προτάσεις και μέσα από το project που σας είπα, Horizon, επιστημονικά υπεύθυνη συνάδελφος η κυρία Αποσπόρη, έχουν γίνει προτάσεις έτσι ώστε οι γυναίκες οι οποίες επανέρχονται μετά από μητρότητα να μπορούν να μην έχουν διοικητικά καθήκοντα στον ίδιο βαθμό, για να μπορούν να ισορροπούν. Να υπάρχει μία περίοδος όπου το κομμάτι το ερευνητικό μπορεί να, δηλαδή δεν θεωρείται σαν ένα gap, αλλά ότι είναι και αυτό μέρος αυτής της διαδικασίας. Οπότε εάν υπάρξουν τέτοιες πολιτικές
που στηρίζουν, μαζί με κάποιες άλλες υποδομές, γιατί χρειάζονται και οι υποδομές, οι κρατικές. Νομίζω ότι μπορεί κάτι να γίνει. Η αισιοδοξία μου πάντως είναι στο κομμάτι των νέων ανθρώπων. Ωραία, να κρατήσουμε την αισιοδοξία λοιπόν και να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε Νικάνδρου. Και εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά.